Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και πολλά. Βρισκόμαστε μια εβδομάδα πριν από τη Μεγάλη Εβδομάδα. Βλέπετε πλάνα από το νέο μας εκκλησιακό χώρο, τώρα διαμορφώνεται, θέλει αρκετή δουλειά ακόμα και από εδώ θα κάνουμε κάποια γυρίσματα που θα είναι κυρίως τεχνικά και θα μπορείτε να μας επισκέπτεστε εδώ και θα διοργανώνουμε και γιορτές, υπάρχει και τραπέζι μεγάλο για να καθόμαστε, θα περνάμε όμορφα. Θα σταματήσουμε για ένα μήνα περίπου, μέχρι τέλος του μηνός Απριλίου. Θα κάνουμε γυρίσματα, ελπίζω να μπορούμε να είμαστε μαζί με τον Ανδρέα. Όσο μπορούμε, όσο το δυνατόν γίνεται. Ναι, γιατί είναι τα μέτρα τώρα, ας πούμε, έχουμε εδώ και απόσταση. Έχουμε και απόσταση αρκετή. Λοιπόν, και έτσι πρέπει να κάνετε και εσείς φίλοι μας. Φέτος θα είναι ένα διαφορετικό Πάσχα, δεν θα το γιορτάσουμε με μεγάλες παρέες, αλλά με στενό οικογενειακό κύκλο. Φέτος θα καταλάβουμε και τι είστε παρέα. Έτσι ακριβώς. Θα μας λείψει η παρέα και θα καταλάβουμε τι αξία έχει μια καλή παρέα όταν μαζευόμαστε και ψήνουμε όλοι μαζί για να γιορτάσουμε κάτι. Λοιπόν, όσοι έχετε τη δυνατότητα, έχετε δικούς σας χώρους, αυλές, ταράτσες ή μεγάλες βεράντες και έχετε ψισταριά, φυσικά και μπορείτε να ψήσετε αρνί μόνοι σας, με την οικογένειά σας. Μας δεν έχουμε ψήσει και καμιά φορά. Ευκαιρία να μόνοι μας. Ευκαιρία είναι να ψήσουμε και μόνοι μας. Πάντα μαζευόμασταν είτε στο σπίτι του Αντρέα είτε στο δικό μου στη Λαμία. Τώρα, για εσάς που θα ψήσετε αρνί. Στο παραπάνω link θα δείτε τη συνταγή του σοφρίσματος του αρνιού και του ψήσιματος. Με κάθε λεπτομέρεια. Όπως και στο παραπάνω link θα δείτε 6 βασικά σημεία για να φτιάξετε ένα κλασικό, παραδοσιακό κοκορέτσι. Όπως και στο παραπάνω link θα δούμε πώς σοφρίζεται και πώς ψήνεται ένα σπινάτικο. Μπράβο. Λοιπόν, και βέβαια κάτω στην περιγραφή θα δείτε, θα έχουμε αρκετά link για όλους εσάς φίλοι μου που δεν θα έχετε τον κατάλληλο χώρο για να μπορέσετε να ψήσετε ένα ολόκληρο αρνί ή θα είστε πολύ μικρή παρέα και θέλετε να ψήσετε κάτι σε σούβλα όπως κοντοσούβλι ή μέρος αρνιού. Κάτω λοιπόν στην περιγραφή υπάρχουν διάφορα link από συνταγές που προτείνουμε για να περάσουμε όλοι ευχάριστα αυτές τις μέρες, έστω και με στενό οικογενειακό κύκλο, χωρίς φίλους. Σας ευχόμαστε καλό Πάσχα με την όποια παρέα σας. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Θα τα ξαναπούμε μετά το τέλος του μηνός Απριλίου με πάρα πολλά θέματα καινούργια και αρκετές εκπλήξεις. Θα γυρίσουμε δρεμύτεροι και κυρίως με πολλή όρεξη. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Μόνο που τα πρώτα βίντεο που θα δείτε μπορεί να μην είμαστε πάλι μαζί, εάν δεν λήξει όλη αυτή η κατάσταση που περνάμε. Θα τα γυρίζω μόνος μου και ελπίζω σύντομα να ξαναψήσουμε τον αδερφό μου. Γεια σας. Γεια σας και από μένα.